Το εργοστάσιο Φαγκόρ Σιλιών κατασκεύαζε πριν πολλά χρόνια πλυντήρια. Σήμερα είναι ένα κέντρο δημιουργικότητας, ένας τεράστιος βιομηχανικός χώρος που χρησιμοποιεί Biennale χώρου της Λιών. Φιλοξενεί διάφορα καλλιτεχνικά project νέων, δωρεάν performance και εργαστήρια για όσους θέλουν να δουν ή να συμμετάσχουν. Η χρήση ήταν μια πρωτοβουλία της καλλιτεχνικής διευθύντριας της οργάνωσης, Dominique Hervier. Για μένα είναι μια καλλιτεχνική και κοινωνική καινοτομία εξαιτίας του γεγονότος ότι όλες οι παραστάσεις πραγματοποιούνται από νέους Λιονέζους ηλικίας 15 έως 25 ετών. Όταν βλέπω πώς τους υποδέχονται, πιστεύω ότι ναι, πρέπει να συνεχίσουμε. Το iDance του Pierre Ginet είναι ένα ψηφιακό dance floor όπου δεν έχει καμιά δικαιολογία για να μην ανέβει στην πίστα. Δημιουργείς το δικό σου avatar, επιλέγεις ένα χορευτικό στυλ και η τεχνολογία κάνει όλα τα υπόλοιπα. Το χορευτικό ντουέτο Ραούφ Rubber Legs Yassid και Μπρίγκελ Γκιόκα παρουσίασαν τη γαλλική πρεμιέρα του έργου «Γείτονες μέρος 1». Η ολοκληρωμένη εκδοχή της παραγωγής θα παρουσιαστεί το 2022. It's a piece. Είναι ένα έργο κατά σχέση δύο ατόμων, δύο χορευτών με διαφορετική προέλευση, με διαφορετική κουλτούρα που συναντιούνται και μοιράζονται όσα ξέρουν επί σκηνής. Ήταν μια πολύ δύσκολη διαδικασία. Έπρεπε να βρούμε ένα κοινό έδαφος, να αναπτύξουμε νέα εργαλεία που χρησιμοποιούμε για τις χορογραφίες. Το συζητούσαμε τις προάλλες. Δεν έχει να κάνει με το πώς κινείται ο καθένας μας, αν κάναμε ένα σόλο. Έχει να κάνει με τη δημιουργία μιας εντελώς νέας γλώσσας επικοινωνίας. Ο Νοέ Σουλιέ διασκεύασε τη χορογραφία του Removing για 40 σπουδαστές σχολών χορού της Λιόν και της Αντζέρ. Στόχος του, η δημιουργία ενός νέου σωματικού λεξιλογίου μέσα από καθημερινές κινήσεις. Είναι μια παράσταση που στηρίζεται σε απλούς, πρακτικούς στόχους. Τυπάς, αποφεύγεις και πετάς. Είναι αυτοί οι στόχοι που χρησιμοποιώ για να χορογραφήσω την κίνηση, για να τη δημιουργήσω. Γίνονται με αντικείμενα της φαντασίας. Υπάρχει πάντα κάτι που εκτρέπεται. Υπάρχει πάντα μια διαστροφή. Θα χτυπήσουμε με ένα ευάλωτο μέρος του σώματος, όπως τα πλευρά ή ο λαιμός. Στην παραγωγή Entropic Now, ο χορογράφος Κριστόφ Χαλέμπ δημιουργεί έναν αστικό χώρο όπου οι νέοι εκφράζουν το δικό τους όραμα για την κοινωνία και το μέλλον. Ήθελα να εξερευνήσω την πόλη μέσα από την νεολαία της, μέσα από το δικό της τρόπο να μπαίνει και να ασχολείται με τα πράγματα. Πώς συναθρίζεται σε δημόσιους χώρους και πώς τους κάνει δικούς της μέσω του αθλητισμού, του χορού, των συγκεντρώσεων της μόδας. Αυτό με ενδιαφέρει. Η νεολαία στην πόλη. Είναι μια καθηλωτική multimedia performance που συνδυάζει διαφορετικές τέχνες. Ένας από τους βασικούς στόχους της Biennale χορού είναι να ενεργοποιήσει τη νέα γενιά χορευτών και θεατών. Αυτό ακριβώς συμβαίνει εδώ στο Fagor Experience. Ένα πληθωρικό πρόγραμμα εργαστηρίων και παραστάσεων που φέρνουν κοντά νέους αρεσιτέχνες χορευτές και διάσημους χορογράφους και χορευτές.